Καλησπέρα σε όλους μάγκες, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Αυτό το βίντεο θα είναι λίγο διαφορετικό, μάλλον έχετε καταλάβει περί τίνος πρόκειται. Αποφάσισα, σαν έναν από τους μεγαλύτερους άνεργους που υπάρχουν, αντί να παρακολουθώ απλά και να βλέπω τι γίνεται, να λέω κι εγώ δημόσια την άποψή μου για όποιον τη βρίσκει αστεία, ενδιαφέρον. Αυτό το πράγμα το σκέφτομαι πολύ καιρό τώρα και με τον Κρούς το έχουμε συζητήσει και με τον Νίκο να το έχουμε συζητήσει, αλλά τώρα αποφάσισα ότι είναι η ώρα. Είναι η ώρα να ξεκινήσω κι εγώ να σχολιάζω άνεργα νέα. Δεν ξέρω αν πέφτω στα μάτια κάποιου. Εγώ νιώθω πολύ περήφανος για τον εαυτό μου που μπαίνω σε αυτό το χώρο. Και η αλήθεια είναι ότι έχω να κάνω και βίντεο ένα μήνα. Και πέρα από εντάξει, διάβαζα πάρα πολύ. Δηλαδή έπεσε τρελό διάβασμα για την εξεταστική μου. Δεν βγήκα καθόλου έξω. Όσοι με ακολουθούν στο Instagram σίγουρα ξέρουν ότι δεν βγήκα, δεν έβγαινα. Απλά διάβαζα μέσα στο σπίτι, διάβαζα σήματα. Γενικά ήταν πολύ δύσκολη περίοδο. Πολύ δύσκολη περίοδος. Λοιπόν, τι θα δούμε σήμερα. Σήμερα, για όσους δεν το ξέρουν, που άμα δεν το ξέρεις, μάλλον δεν παρακολουθείς γενικά τι γίνεται στον κόσμο. Λυπάμαι για σένα, σε λυπάμαι πάρα πολύ άμα δεν ξέρεις τι έχει γίνει με τον Chris ASMR. Για όσους δεν ξέρουν, λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, λυπητεροί άνθρωποι εσείς που δεν ξέρετε, κρίμα, σας λυπάμαι. Ο Τζέμι, ο φίλος μου, ο Τζέμι Φραπ, ο φίλος μας, ο YouTuber Τζέμι Φραπ, έκανε ένα βίντεο με date με τον Chris ASMR, το Part 1, το οποίο δεν θα δούμε γιατί δυστυχώς έχω αργήσει πάρα πολύ να το δούμε. Το έχουν δει όσοι είναι να το δουν. Θα σας κάνω μια γρήγορη περίληψη του τι έγινε στο βίντεο. Ουσιαστικά ο Chris ως γνωστός, πώς να το πω τώρα έτσι, ωραία να μην φάμε cancel. Ως γνωστός παθής αγαπησιάρης, ως ερωτιάρης που είναι, που δεν κολλάει καθόλου γενικά με τις γυναίκες ο Chris, για όσους ξέρουν. Δεν κολλάει ο Chris. Έτυχε, δεν ξέρω πώς έγινε αυτό και όλη η Ελλάδα έχει σοκαριστεί αυτή τη στιγμή. Έτυχε ο Chris να κολλήσει με την κοπέλα που τον έβαλε ο Τζέμι να βγει ραντεβού, κάτι το οποίο δεν περίμενε κανένας. Εγώ βλέποντας το βίντεο ξαφνιάστηκα με τον Chris. Λέω, πώς το πάθα αυτό ο Chris σήμερα, είναι δυνατό. Λέω, είναι δυνατό να πάθα κάτι τέτοιο πράγμα ο Chris. Μου ήρθε, έπεσα από τα σύννεφα, δηλαδή δεν περίμενε κανένας νομίζω αυτό. Πείτε μου κι εσείς αν το περιμένατε. Εγώ προσωπικά δεν το περίμενα. Με τα λέει και με τα πολλά της την έπεφτε καθ' όλη τη διάρκεια του βίντεο. Γινόταν σκυλάκι και διάφορα τέτοια. Γενικά την έλεγε πριγκίπισσα και ξέφυγε λίγο η κατάσταση. Αλλά μέχρι ένα σημείο. Αυτό το σημείο λοιπόν, η κόκκινη γραμμή ξεπεράστηκε από τον Chris στο δεύτερο βίντεο. Αυτό που θα δούμε τώρα, μετά από 2 μέρες, αύριο θα ανέβει το βίντεο, σήμερα είναι Παρασκευή. Θα κάνω έτσι σε 1 μέρα γιατί είμαι απίστευτος. Ξεπεράστηκε η γραμμή και θα δούμε τι συνέβη στο δεύτερο βίντεο. Να πω την αλήθεια, δεν είναι ότι δεν έχω δει τίποτα. Κάτι έχει πάρει το ματάκι μου. Αλλά το βίντεο του Τζέμι δεν το έχω δει. Μόλις τώρα το άνοιξα, το έκανα και like. Αλλά δεν το έχω δει. Σοβαρά, δεν το έχω δει. Και θα το δούμε μαζί για να δούμε πώς ξέφυγε ο Chris και τι έγινε. Εδώ Τζέμι Φραπ, φύγαμε. Όπα, τίτλος βίντεο. Το πιο καταστροφικό ραντεβού στην Ελλάδα fit Chris ASMR. Από τον τίτλο και μόνο καταλαβαίνεις ότι κάτι δεν πήγε καλά, κάτι στράβωσε. Τώρα δεν μπορώ να φανταστώ τι μπορεί να πήγε τόσο λάθος. Η αλήθεια είναι ότι δεν μπορώ να καταλάβω τι πήγε λάθος. Πάμε να δούμε όμως μαζί γιατί έχω απορία να δω. Μια χαρά. Σήμερα να ήρθε έτσι με το extreme ντύσιμο. Θέλω να έρθει Extreme ντύσιμο. Σας αρέσουν αυτά τα extreme, Υπάρχουν άτομα με κόμπλεξ. Εγώ δεν έχω κόμπλεξ. Ακομπλεξάριστος. Μερακλής. Πω, δικιά σου η αμαξαρέ, τι μπεμβεδάρα είναι. Εδώ μπεμβεδάρα σήμερα, συνήθως Mercedes έχουμε. Α, φεύγουμε μπεμβεδάκια. Άνοιξε λίγο κλιματισμό γιατί έχω σκάσει. Εννοείται ρε, πας καλά. Κάτσε να σε φτιάξω. Κι άλλο. Μια χαρά είναι. Και εκεί, μια χαρά. Θα πρέπει να βάλουμε και ζώνη. Τι ρε, χωρίς ζώνη θα πηγαίνεις. Τι βάζα να πούνε αυτά. Όχι, θα πρέπει να βάλουμε και ζώνη. Γιατί ρε Τζέμι μας το κάνεις Για να πεις αυτό. μια πέπτα. Να φοράς πάντα ζώνη, γιατί εγώ είδα το Χριστό Φαντάρο της προάλλης. Για πες, πώς ήταν το πρώτο ραντεβού. Υπέροχο. Σ' άρεσε, γούσταρε. Καμποτικό, ναι. Εγώ μπρο μου έκανε εντύπωση που έκλεινε η κάμερα και ήσουν ίδιος. Γούσταρες. Ίδιος είμαι, ρε φίλε. Όχι για το βίντεο, για την Ερμιόνη. Δεν είμαι ούτε κομπλεξικός. Έκλεινε η κάμερα και ήταν ο ίδιος. Ούτε θα το παίξω κάποιος ούτε τίποτα. Πέρασα τέλεια. Ελπίζω η Ερμιόνη να γούσταρε. Ναι, να γούσταρε και να έρθει λίγο πιο κοντά. Η Βασίλισσα Ερμιόνη, παρακαλώ. Μην την πεις Ελισάβετ και αρχίσεις και... Είδα ότι και το βίντεο μας χτύπησε 100.000 views. Γούσταρε πολύ ο κόσμος. Θα το κάνουμε ακόμα πιο sexy. Έχετε για σπέρος. Μέχρι στιγμής καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι απλά ένα βίντεο. Δηλαδή μέχρι στιγμής εδώ να λέει να το κάνουμε ακόμα πιο sexy, να έρθει λίγο πιο εκθαμβωτική, δεν ζηλεύω. Δεν φαίνεται σαν να είναι στημένο όλο αυτό.
ούτε σαν ηθοποιία, επειδή τον Chris ASMR τον ξέρουμε καν. Δεν νομίζω ότι υπήρχε περίπτωση άνθρωπος να το δει αυτό και να πιστέψει ότι όντως είναι στημένο. Γιατί ο Chris είναι ο Chris, ρε φίλε. Τα είδαμε εκεί τις προάλλες. Στο μυαλό. Λέω στη Βασίλη Σερμιώνη να έρθει extreme, Ναι, extreme τι θέλω. Δεν θέλω τώρα. Εγώ δεν είμαι. Είσαι για πολλά γυμικά. Εγώ δεν θα πω ζηλεύω γιατί την είναι έτσι, γιατί το. Γουστάρεις, φουλ. Δεν έχω πρόβλημα με το επάγγελμά τη. Ναι. Αλλά και θέλω να είναι extreme. Έτσι, αυτό που γουστάει πραγματικά. Μάλιστα εκείνο, μη βάλεις αυτό γιατί σε βλέπουν οι άλλοι και ζηλεύω και κάνω και ράνω. Αυτό δεν είναι αγάπη, ρε φίλε. Αυτό είναι ένα ψέμα. Τοξικότητα. Ζήλια, τοξικότητα και δεν ξέρω εγώ τι. Όλα αυτά για μια κοπέλα που κάνουν ένα βίντεο Έτσι το μαζί. υπολογίζω, ναι. Θέλει να με φιλοξενήσει κανένα. Αυτό σκέφτομαι τώρα. Μήπως για να μην σε χρεώσω τώρα, ρε φίλε. Να ψάξω να βρω. Άσε φίλε και να με χρεώσει, δεν έχω φράγκο. Στην Καβάλα έχεις δικό σπίτι, νοικιάζεις. Δικό μου. Είχα το παππού και τη γιαγιά μου ήταν. 4 είχε από την γιαγιά μου, τώρα να το πήρα εγώ. Εσύ ασχολείσαι με κάτι άλλο, όχι, Παίρνει το YouTube τίποτα. Τίποτα. Τι έκανες. TikTok, Έπαιζα TikTok. PlayStation. Όσο ωραίο και να είναι, προτιμώ να παίζω με γκόμενες με ηλεκτρονικά παιχνίδια. Γιατί ρε, αν έχεις και γκόμενο και κοπέλα. Ναι, ρε φίλε, αν είχα γκόμενα και κοπέλα δεν θα έπαιζα. Ωραία, Δεν πες θα ότι έπαιζα με το παίζει PlayStation. κοπέλα gamer και σου λέει έλα να παίξουμε GDX, έλα να παίξουμε GDX. Θα παίζει όλος ο κόσμος, δεν θα παίξουμε εμείς. Εντάξει, άμα ήταν γκόμενα gamer και τα λοιπά, εντάξει. Αλλά πάλι θα ήμουν παραπονεμένος. Τι θα θέλεις παίξει και με μένα, τι της έλεγες. Παίξε με το δικό μου το μοχλό που είναι πιο άσε το μοχλό του PlayStation, ήσυχο. Αμάρε παιδί μου. Υπάρχει πιο ωραίος μοχλός από το δικό. Ο πεινασμένος Καρβέλια ονειρεύεται. Θα πω. Και ας συνεχίσουμε. Μην με κάνετε cancel. Πόσο τη διαφήμιση και τηλέφωνο ταυτόχρονα, ρε φίλε. Έλα, το λύσει. Αυτή τη στιγμή γυρνάω το πρώτο μου άνεργο βίντεο. Τι εννοείς. Βίντεο σχολιασμού στον Chris ASMR. Τώρα εντάξει, επειδή ο γίγαντας δεν μπορεί παρενοχλεί κοπέλες καθημερινά. Πρέπει να το σχολιάζει κάθε μαλάκα στο ίντερνετ. Αλλά αυτό είναι που θα ανεβάσει, οπότε καλά κάνω. Yeah. Αυτό και θα έρθω και αν... Οκ. Έλα, bye. Λοιπόν, Το πιες ρε. Ωραίο, είναι πολύ ελαφρύς ο καφές αυτός, ρε φίλε. όχι που θα το χάριζε τον καφέ. Που λες Ιωάννα. Σου και ο Ανά. Όχι, για μια γκόμενα πήγα. Και τελικά εντάξει, Οπα. συνάντησα την γκόμενα, αλλά τελικά δεν βγήκαμε. Γιατί ρε φίλε, στην αρχή λέγαμε θα είμαι εγώ. Λίγο. Εντάξει, τη συνάντησα την Μπορεί να μου πει κάποιος πώς δουλεύει αυτό. Συνάντησε την κόμενα, αλλά δεν βγήκανε. γκόμενα, αλλά τελικά δεν βγήκαμε. Γιατί ρε φίλε, στην αρχή λέγαμε θα είμαι εγώ, η Ιωάννα και η Νάντια. Μετά λέγαμε θα είμαι εγώ, η Ιωάννα και αδερφή Η κόμενα έγιναν δύο κόμενες. Α, η Ιωάννα και η αδερφή της. Και στην τελική ήρθε με έναν φίλο τη. Τι να το κάνω το φίλο, ρε φίλε. Είπαμε θα είμαι εγώ, εσύ και η αδερφή σου. Το φίλο τι το φέρνει. Ξέρω εγώ ποιο είναι. Τι με νοιάζει εμένα. Εγώ δεν το γουστάω, ρε φίλε. Δεν Είπαμε, εγώ, εσύ και η αδερφή σου. Ο Chris ήθελε εσένα και την αδερφή σου. Για παρέα, την αδερφή σου. Δηλαδή, αντί να βγουν οι δυο τους, θα ερχόταν και η αδερφή της για κάποιον λόγο. Αλλά εν τέλει ήρθε με ένα φίλο της. γούσταρα εκείνη τη στιγμή. Άσχετα που έπεσαν όλα τα Ιωάννινα πάνω μου 200 και βάλε άτομα για φωτογραφίες στο ένα τ' άλλο. Αυτό το πιστεύω. Δύο αυγά στην πλάτη. Και αυτό το ήρθε πιστεύω. από πίσω, εξύπνη και μου πέταξαν δύο αυγά. Το ποτήρι μου που είναι. Το ποτήρι σου. Ναι. Αφού τώρα το πριν λίγο το πέταξα. Αχ. Το ξέχασα. Το ξέχασες. Σε έβλεπα να το Ξεχνάει. πετάξω. Ναι, σωστά. Εδώ, στον φίλο μας, τον Γκόνστ. Τι γίνεται. Σας, τι λέει. Πώς πάει. Καλορίζικο το μαγαζί. Καλές δουλειές έχουμε. Τι κάνουμε. Α, και κουρεματάκι έχει στο βίντεο, δεν το ήξερα. Πολύγλυκος, ρε, ο καναπές. Όπα, κουρεματάκι Chris, να σκάσεις φρέσκο στο ραντεβού. Για γράψε το The Rock, το τατούτο του The Rock. Να το δεις, να μου πεις πόσο εύκολο είναι για σένα. Αν κάνουμε απλά τη μορικά, να σου βάλω Black Mask, θα σου βάλω ελεκτρική έργα. Είναι το βίντεο μου, ρε. Ένα τάμπρο κάνε και ένα τάμπρο έτσι. Πάω. Louis Vuitton. Chris, κολόνια μετά. Εννοείται το. Ναι, θα παίξουμε κολόνια. Ινδικό street food θα τρώγες. Έχω φάει. Και Δεν μ' άρεσε. ετοιμαζόμαστε να βγούμε ραντεβού μετά. Θα γελάτε. Ένα blind date 2. Με τη Βασίλη Σερμιώνη. Το δεξοπλισμένο. Ωραίος, πάμε. Σήμερα να καθαρίσουμε και τους μαύρους πόρους που έχεις στο πρόσωπό σου. Τέλεια. Κοίταξε, εγώ έχω δει γενικά, σε έχω παρακολουθήσει, βλέπω ότι γουστάρεις πολύ έτσι γυναίκες το ένα το άλλο. Η αδυναμία του είναι οι γυναίκες. Άρα πάμε να κάνουμε ένα κούρεμα Του Chris ASMR. Για την είναι οι γυναίκες. Εγώ δεν το πιστεύω. το οποίο να σε θέλουν όλες οι γυναίκες. Πάμε για να γίνουμε πιο όμορφοι. Όχι από τώρα η μάσκα. Ναι, θέλει μισή ώρα να στεγνώσει. Μασκούλα, στην πένα ο Τζέμι τον έκανε για το βίντεο. Respect Τζέμι Trap. Ω, γουστάρω, φύγαμε, πάμε. Πώς και μου έκανα. Από το serial του Μέγκα το έκανα, το Λάζαρο. Από εκεί μου άρεσε. Και πόσα χρόνια το κάνεις αυτό το κούρεμα. Ω, πάνω από 10. Έχεις
Πάψη. Λοιπόν, πρέπει να κόσω ένα story time τώρα. Έχω πάει τώρα. Έχει έρθει η Τσόνλι Θεσσαλονίκη με 10 εξαρές για το tour. Και πηγαίνω εγώ να τους βρω στο backstage, να κάτσουμε να μιλήσουμε. Πηγαίνω εκεί πέρα, ξέρω εγώ, και περνάω έξω από το μαγαζί. Και εκεί που περνάω έξω από το μαγαζί, αυτό το μαγαζί είχε μια πόρτα η οποία είχε ένα γυαλί, το οποίο δεν έβλεπες. Ήταν σαν τζάμι το οποίο έβλεπες τον εαυτό σου. Ήταν εφημέ. Και εκεί που ανοίγει η πόρτα, βλέπω μέσα στο πλήθος το κεφάλι του Chris. Γυρισμένο όμως. Και βλέπω το μαλλί, φίλε, από μακριά και λέω: Chris, είσαι μάλλον. Φίλε, από πολύ μακριά όμως μιλάμε. Μιλάμε από πολύ μακριά. Και το βλέπω. Και κάνω έτσι μέχρι άνοιξε η πόρτα, έκλεισε. Και τον είδα. Μιλάμε σαν σημαδούρα είναι με αυτό το μαλλί, να ξέρετε. Δηλαδή κάνει μπαμ. Τέλος πάντων. Πίσω στο θέμα μας. Πίσω στο θέμα μας. Φίλε, σου είπα πρέπει θα είμαστε χαλαροί, δεν θα παριστάνουμε κανένα ρε παιδί μου. Θα είμαστε αυτοί που είμαστε, ναι. Και ό,τι τύχει, ρε φίλε, ό,τι τύχει. Εδώ γιατί έχεις δράματα, πού έπεθες? Τροχαίο μικρός. Παρακαλώ, είμαστε εδώ και ετοιμαζόμαστε. Έλα, Βασίλισσα, γίνομαι κούκλος για πάρτι σου, ρε Βασίλη. Να σημειωθεί αυτά που λέει, έτσι, να τα κρατήσουμε. Ότι λέει ότι θα είμαστε οι αυτοί μας και θα είμαστε αυτοί που είμαστε. Εγώ είμαι κομπλεξάριστος, εγώ είμαι ο εαυτός μου σε όλο το βίντεο. Κρατήστε τα αυτά. Κρατήστε τα. Σε κάποιον του άρεσε που έφτιαξες έτσι extreme, σήμερα θέλει ακόμα πιο extreme. Ό,τι θέλω θα φοράει, ό,τι και αυτό. Ό,τι γουστάρεις. Εννοείται. Λουλούδια θα πάρεις. Τι έτσι θα πάμε με δύο χέρια. Ερωτεύτηκες όντως ή για το content, μαλακίες? Αλήθεια, ρε. Ναι, ρε. Άρα σ' αρέσει σαν κοπέλα. Ναι. Τι σ' αρέσει περισσότερο? Ένα κολαράκι. Κάπου εδώ ξεκινάει να καταλαβαίνεις που πάει. Κάπου εδώ, όποιος δεν το έχει δει το βίντεο και φτάνει εδώ, καταλαβαίνει που πάει. Δηλαδή, συνήθως αυτά τα βιντεάκια είναι, ξέρεις τώρα, στημένα. Και όχι απαραίτητα στημένα, αλλά ρε φίλε, οι δύο αυτοί ξέρουν ότι το κάνουν σε βίντεο, σε content. Είναι content style. Τώρα αυτή η φράση εδώ, ας πούμε. Εννοείται. Λουλούδια θα πάρεις. Τι έτσι θα πάμε με δύο χέρια. Ερωτεύτηκες όντως ή Αυτό για το content, μαλακίες? Αλήθεια, ρε. που λέει αλήθεια. Άμα ήταν κάποιος άλλος, θα έλεγα οκ. Αλλά επειδή είναι ο Chris, καταλαβαίνεις ότι το εννοεί αυτό το πράγμα. Και είναι λίγο ξεφεύγει από τα όρια. Γιατί επειδή το εννοεί και είναι ο Chris. Τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Τι σ' αρέσει περισσότερο? Ένα κολαράκι της. Αυτό ερωτεύτηκες, ρε. Το αφήνουμε αυτό. Γενικά πώς τη βλέπεις, ψήνεται, γουστάρει, κρίση? Κοίτα, φίλε, αφού δέχτηκε να βγει και δεύτερο ραντεβού μαζί μου, τι να σε πω, ίσως είμαστε στο θετικό. Στο θετικό μονοπάτι. Άμα έβγαινες με μια κοπέλα και σου έλεγε να σου πω, είμαι σε αυτή την πλατφόρμα, θέλω να είμαστε μαζί, αλλά θα πηγαίνω και με άλλους για το content. Οκ, κανένα πρόβλημα. Δεν ζηλεύεις? Ναι, δεν θα έχω πρόβλημα. Εμένα μου ακούγεται τρελό αυτό. Στην Ελλάδα θα ακούγεται τρελό, στην Αγγλία είναι απλό. Στην Αγγλία όμως. Θα με κερατώνει, αλλά δεν έχω πρόβλημα. Στην Αγγλία δεν έχουν πρόβλημα Εσύ με δεν έχεις αυτά. πρόβλημα με αυτό. Όχι, δεν Ο Chris είναι μπροστά από όλους σας, ξέρεις. να ξέρετε. Ο Chris είναι 10 χρόνια μετά. Όσο τα είχε μαζί μου, πήγαινε και εμένα Ινδό. Δεν έκανε, δεν Δεν το έγινε. έκανα αυτό όμως. Γιατί έτσι ήταν, ρε φίλε. Πω, έχω γίνει πολύ καθαρός, πολύ ωραίος, σένιος. Νομίζω ότι είσαι έτοιμη. Το επόμενο βήμα, τα λουλούδια. Έχουμε έρθει εδώ πέρα στο Ανθοπολείο να πάρουμε λουλούδια. Ναι, θα ήθελα ένα τριαντάφυλλο, ένα κόκκινο τριαντάφυλλο, παρακαλώ. Έτσι όπως είναι εδώ. Όχι τίποτα, απλώς ένα τριαντάφυλλο. Τίποτα Και το παραπάνω. έτσι, απλό. Και κόψτε το λίγο, μην είναι τόσο τεράστιο. Ευχαριστώ και εγώ, να είστε καλά. Μυρίζει Ερμιόνι, Ερμιόνι δικό σου. Θα δω πώς θα πω τώρα. Θα φέρω και το μαστίγιο μαζί και θα τον κάνω το Chris, θα τον κάνω στυλάκι μέσα σε ένα τρίμηνο. Θα ξεκλέωσω και την εφορία. Πόσα χρωστάς? 1038 ευρώ. Καλά είσαι. Ωρες. Τι θέλεις, πες μου. Όχι τίποτα, σκηνοθετώ το βίντεο. Θα δεις. Θα δω έκπληξη. Ου. Κάνα χιλιάρικο, βγαίνει παραπάνω από ένα χιλιάρικο. Ναι, βγαίνει. Σε υποστηρίζει ο κόσμος. Όταν βλέπουν tweeters, γλυκά, πέρκες... Οικονομάει ο Chris στο TikTok, Τι υγιεινά. Όσπρια. Όσπρια, σαλάτες Ναι, και δεν τα κοτόπουλα. Δεν το γουστάρουν. Δεν τα γουστάρουν, όχι, δεν παίρνω views. Λοιπόν, μάγκες, θα κάνουμε μια στάση για φαγητό. Shout out Αλκαντίνο. Για να δούμε. Παίρνω την υπέροχα. Για να δούμε και στη γεύση. Μας έχουν φτιάξει εδώ. Όνειρο, Πω, τραγανή, full τραγανή. Αμάει. Το μόνο που θέλουμε από εσάς για να συνεχίσουμε να βγάζουμε ωραία βιντεάκια είναι subscribe, τίποτα άλλο. Και like. Λίγο θέλω μορομάντιλο. Τα μορομάντιλο τι λες να τα θέλω για να ψήξω την ίδια μου. Εγώ τα παίρνω για τα χέρια. Θα σε δώσω Αμερικά. Πήγε και Κράτα τα μετά χέσιμο. από τη χρήση αυτή. Πού είσαι ρε μαλάκα? Μαλάκες είναι εδώ. Πήγε μια βόλτα και γύρισε έτσι. Αλλά και πολύ Τι πάθες ρε? ζωικές ανάγκες. Απλά ράζουμε εδώ πέρα, τον περιμένουμε. Πήγε για τις ζωικές του ανάγκες. Ζωτικές, ζωικές. Ζωτικές Για πες. ανάγκες. Να φάμε το φαΐ, να σηκωθώ εγώ ξέρω εγώ από το τραπέζι να πω πω έσκασα, βγάζω πάλι το κάμισο, βγάζω την μπλούζα Ναι, και μόλις θα κάνω αυτά, Ερμιόνι σηκώνεται, ναι. έρχεται με κουπάει εδώ, δίνουμε ένα φιλί και εκεί πέρα παγώνει την εικόνα και λες to be continued. Άμα συμφωνήσει. Αυτό.
Σκηνοθέτης κανονικός ο Chris. To be continued. Και μετά, Chris, τι γίνεται, για πες μας. Πες μας. Τι γίνεται μετά το to be continued. Να φανταστώ, βάζεις την μπλούζα που έχεις βγάλει και τελειώνει το βίντεο. Έτσι. Σωστά, Chris. Γιατί είναι και το content, έτσι. Content είναι, αλλά δεν ξέρεις τώρα. Για το content. Έχω φέρει εδώ. Α, κάτσε, είναι για το content, αλλά δεν ξέρεις τώρα. Μπορεί αυτή να. Κατάλαβες, εκεί ελπίζουμε. MB1 από TS Luxury. Είναι ένα μαγαζί που μπορείς να νοικιάσεις. Με το αυτοκίνητο που έφερε. Τ' αρέσουνε. Φωτιά. Έχει πολύ ακόμα, μείνετε μέχρι το τέλος. Αυτό έχω να πω εδώ με τον Chris. Ελπίζω να μην είσαι αγχωμένος, γιατί έχει φτάσει μεγάλη στιγμή. Θα έρθει προς εμένα, θα της ανοίξω την καρέκλα να κάτσει, θα έχω το τριαντάφυλλο πάνω στο τραπέζι. Μόλις κάτσει, θα της προσφέρω το τριαντάφυλλο, θα της πω με ευγενικό τρόπο ένα λουλούδι για το λουλούδι. Μετά θα κάνουμε το γεύμα και μετά θα της πω: σου έχω τώρα μια έκπληξη. Πάμε για μια ρομαντική βόλτα. Πάμε για τη ρομαντική βόλτα, μιλάμε και κάνουμε, ράνουμε. Μετά θα πω εγώ ότι ζεστάθηκα, βγάζω μπλούζα τα λοιπά, τα πάντα. Και μετά γίνεται αυτό που είπαμε με το φιλί. Εντάξει? Το φιλί. Εγώ θα της Το τα πω φιλί, αυτά, μην ξεχνάτε. να δεχτεί, γιατί θα είναι γαμάτο. Θα πεις και to be continued και μετά θα χτυπήσουμε με προβολές. Έτσι πιστεύω. Προβολές, γιατί ο στόχος είναι οι προβολές. Άντε ρε Βασίλη Σερμιώνη, να σε επιδείξουμε τον, όχι να μας επιδείξεις. Να σε επιδείξουμε τον, όχι να μας επιδείξεις. Shout out. Έλα ρε Βασίλη Σερμιώνη. Όχι ρε Chris, όχι. Κλάρα είσαι, μπες. Μπράβο ρε Βασίλη Σερμιώνη. Με τα μπούνια όμως, αμέσως. Τίποτε θα είναι ένα συνεχόμενος και το ραντεβού δεν θα έχει κάτι. Θα σου πω, να σου πω. Για πες, τι σκέφτεσαι. Άκου πώς θα είναι. Λοιπόν, μπαίνεις εσύ, θα έχει εδώ ξέρω, το τριαντάφυλλο εκεί, θα σου πω, εγώ θα είμαι ευχαριστημένος που σε βλέπω, θα χαρώ που θα σε δω το ένα τ' θα σου κάνω να καθίσεις, ξέρω εγώ, και μόλις καθίσεις θα σηκώσεις. Σκηνοθεσία όλη. Και θα πω ένα λουλούδι για το λουλούδι. Μετά θα κάτσουμε, θα αρχίσουμε να μιλάμε γενικά. Μετά θα σου πω ότι θα πάμε μια βόλτα, μια ρομαντική βόλτα για να περπατήσουμε. Στη θέα. Πλάνο, όμως, Chris, Τι θα γίνει στη θέα, άμα θες θα γίνει. Λοιπόν, στη θέα. Άμα θες. Άμα δεν θες όλα καλά. Έτσι. Άμα θες. Σαν την προηγούμενη φορά θα ζεσταθώ, θα βγάλω πουκάμισο, θα βγάλω μπλούζα και εκείνη τη στιγμή εσύ θα με κοιτάξεις, θα γουρλώσεις αν μπορείς τα μάτια σου, θα με ακουμπήσεις εδώ και θα με φιλήσεις. Δεν θα γίνει αυτό. Και εκεί θα λέμε to be continued. Δεν θα γίνει αυτό. Δεν το θες? Δεν θα γίνει. Εντάξει, οκ. Θα Okay. σπάγαμε τα τέτοια μετά, θα σπάγαμε τις προβολές. Οκ, όλα καλά μέχρι εδώ, οκ. Είπε όχι και ο Chris είπε οκ. Για ένα φιλί. Εντάξει, αφού δεν θες. Και εδώ αρχίζει. Okay. Α, εντάξει, αφού δεν θες, οκ. θέλει, δεν το κάνουμε, ρε φίλε, τελείωσε. Αλλά θα. Δεν χρειάζεται να το τραβήξουμε τόσο. Ρε φίλε, ναι, μετά θα είχε μεγαλύτερη τέτοια για το τρίτο. Είδες τι έγινε στο πρώτο. Μια χαρά δεν είμαστε αυτό. Ναι, να μην κάνουμε το ίδιο πράγμα με το πρώτο, να το κάνουμε πιο. Παπί, μέχρι εκεί. Μπορείς να χαμογελάσεις ένα ζυγάρι, πέτει να του δώσω ένα τρέχο. Όχι στο μάγουλο, ρε τώρα, τι μου μαλακείς τώρα. Α, στο γάμο Δεν θέλει μάγουλο. Εγώ λέω να μην το κάνουμε τόσο πετυχημένο όπως Μαλακίες. Εγώ, σαν άνθρωπος, είμαι περίεργη με τη σωματική επαφή. Δεν νιώθω οικειότητα. Έλα ρε κοπέλα, εντάξει τώρα για να. Πάει. Είναι ανθρώπινο. αυτά είναι άλλα. Είναι μέρα του content. Τώρα πώς θα βγει το βίντεο. Εντάξει, έλα. Πάμε στο μπάνιο. Μπρο, αυτό είναι λίγο κακό να σου το κάνει τώρα. Πες μου το λόγο που θέλεις. Πρέπει να φύγω. Φεύγει. Τότε τι είναι αυτό που λες. Τι λες να φύγεις. Για ποιο λόγο, πες μου, εξήγησέ μου. Για ποιο λόγο να μην γίνει το βίντεο. Τώρα, μέχρι το σημείο που του είπε όχι και είπε οκ. Εντάξει ρε φίλε, άντε να πάει στο διάολο. Εντάξει, οκ. Το πρότεινε, έφαγε όχι, οκ, όλα καλά. Παρόλο που δεν ήταν για το content, οκ. Είπε όχι, άλλη τέλος. Εκεί σταματάς ρε φίλε. Εκεί σταματάς, κάνεις το βίντεο χωρίς το φιλί και τέλος. Αφού το έχει συμφωνήσει να το κάνεις και αφού σε έχει πληρώσει να έρθεις και έχει συμφωνήσει να γίνει το βίντεο, δεν φεύγεις ρε φίλε. Τέλος πάντων, είναι μεγάλη πουστιά αυτό. Είναι μεγάλη πουστιά να φύγεις. Για να δούμε τι έγινε μετά όμως. Περίμενε ρε μπρο, περίμενε. Δεν αργήσαμε. Όχι, θέλω να μου πεις τον λόγο. Να το συζητήσουμε, γιατί είναι επαγγελματικό αυτό και συζητάω. Δεν είναι κάτω μόνος μου. Δεν είναι κάτω μόνος μου. Είναι serious, σοβαρό που συζητάμε. Ερμιώνει και να πας μια έξω να συζητήσουμε λίγο. Πες μου φίλο, να το φτιάξω εγώ. Θα το φτιάξω εγώ. Δεν θα κάνω το βίντεο. Θα βγεις κατά. Όχι, δεν θα βγεις καλά. Δεν θα είμαι ρομαντικός. Θα πάω το ακριβώς έτσι. Δεν έχω πρόβλημα. Τώρα εδώ φαίνεται νευριασμένος από το άκυρο. Γι' αυτό σε έβαλε, γιατί είσαι αυτός. Εγώ αυτό βλέπω. Και επειδή με βοηθάς. Γι' αυτό ήθελα να έρθω. Θέλω να μου πεις τι θες και να το φτιάξω. Άκουσα με λίγο. Θέλω να μου πεις τι θες και να το φτιάξω. Αυτό, γι' αυτό συζητάω αυτή τη στιγμή. Δεν έκοψα έξω. Για να μου πεις τι θες και να το φτιάξω. Άμα θέλω τη σταλέω και βρήκα.
Όχι, δεν θέλω να της αλλάξω την άποψη. Μιλάμε για βίντεο, για φιλιά. Αφού δεν θέλει να έρθει. Ρε μπρο, άκουσε με. Εγώ μιλάω, με μένα μιλάω. Δεν Εδώ πέρα φαίνεται λίγο ότι ο Chris δεν το βλέπει σαν βίντεο. Για άλλη μια φορά. Δεν θα πάει από. Το βίντεο θα βγει τώρα πάει. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο μαγαζί στο οποίο θα έρθει η Ερμιόνη. Έχουμε ήδη μπει μέσα. Οκ, οπότε συνεχίζουμε το βίντεο τώρα. Θα καλωσορίσουμε την Ερμιόνη κανονικά. Θέλεις να σας αφήσω μόνος σας? Ωραία. Ωραία νεύρα, ωραία νεύρα. Έτοιμος να ρουμίσει. Θα βλέπω το ραντεβού, δεν θα βλέπω. Τι χρειάζεσαι από μένα? Τίποτα απολύτως. Ωραία. Κάτσε και την καλώ να έρθει. Εντάξει. Όχι, δεν το κάνω, φίλε. Φέρε μου τα πράγματα. Φεύγω. Για ποιο λόγο, ρε μπρο? Κωνσταντίνε, δεν θέλω. Πες μου. Τελείωσε το θέμα. Σου είπα γιατί. Πες μου τον λόγο. Σου είπα γιατί. Δεν σου ζήτησε να κάνω ένα Ναι. Το ακούω. Άμα ήταν σε ταινία, αν έπαιζε σε ταινία, Ναι. θα το έκανε. Αν ήταν ηθοποιός. Εδώ τώρα κάνει τόσα και τόσα. Το γαμάει. Δεν μπορώ. Δεν θα βγει ωραίο το βίντεο. Δεν θα Όχι, βγει. όχι, Chris, όχι. Δεν θα βγει, ρε φίλε. Πω, Άρα δεν βγαίνει το βίντεο. Δεν βγαίνει το βίντεο. Τέλος, πάει. Τι εννοείς? Θέλω να φύγω, ρε φίλε. Θέλω να πάω σπίτι. Πω φίλε, εγώ δεν μπορώ να μπω στη θέση του Τζέμι με τίποτα. Με τίποτα, αδερφέ. Να έχεις βρει χορηγούς, να έχεις φέρει κάμερες, κάμεραμαν, να έχεις κάνει το μισό βίντεο. Άντε το μισό, Το μισό βίντεο. Το μισό βίντεο. Να τον έχεις φέρει από την καβάλα, να έχεις πληρώσει να έρθει από την καβάλα. Και να το ακυρώνει εκεί, ρε φίλε, εγώ θα θολώσει, να ξέρεις. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχει. Είναι το χειρότερο. Δεν υπάρχει χειρότερο από αυτό το πράγμα. Αλήθεια. Δηλαδή, άμα μπει λίγο στη θέση του Τζέμι, αυτό που γίνεται είναι. Είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο για τη μεριά του. Είναι απίστευτο. Θες να πας σπίτι σου? Ναι. Να πω, ρε Δώσε φίλε. μου τα χρήματα και πήγαινε. Όχι, ποια χρήματα να σου δώσω. Τι ποια χρήματα? 100 Άσε δεν με. πλήρωσα, ρε μπρο. Δεν με Από την τσέπη ενδιαφέρει μου. τι πλήρωσες. Δεν σε ενδιαφέρει τι πλήρωσα. Δεν με ενδιαφέρει, ρε. Δεν σε ενδιαφέρει που από την τσέπη μου πλήρωσα λεφτά. Δεν με ενδιαφέρει την τσάντα μου. Δεν είναι ασέβεια αυτό. Στα αρχίδια μου την τσάντα μου. Στα αρχίδια σου έτσι να στρέφεσαι στους γνωστούς σου και στους φίλους σου. Σε αυτούς τους ανθρώπους που σου μιλάνε έτσι. Έτσι να στρέφεσαι. Με αυτόν τον τρόπο. Ναι, έτσι να στρέφω. Με αυτόν τον τρόπο. Ναι, ακριβώς. Φέρε μου την τσάντα. Είναι σωστό αυτό. Ναι, είναι σωστό. Φέρε μου την τσάντα, σε παρακαλώ. Είναι στο αυτοκίνητό σου, σε παρακαλώ. Θα πάμε, θα πάρεις τη τσάντα σου. Μπορείς να του μιλήσεις λίγο, να μου κάνεις αυτή τη χάρη? Ρε μπρο, εμένα με διαολίζει αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται, ρε μπρο. Δεν γίνεται να μιλάει έτσι. Εμένα με τρελαίνει. Δεν μπορώ. Δεν γίνεται, ρε φίλε, να μιλάς έτσι σε έναν άνθρωπο ο οποίος σου έχει πληρώσει τα εισιτήρια να έρθεις να κάνεις ένα βίντεο. Αλήθεια τώρα. Πραγματικά. Δεν γίνεται να μιλάς έτσι σε κανέναν, ρε μπρο. Και πόσο μάλλον στον Τζέμι που όπως και να το πάρεις δεν φταίει πουθενά. Όχι ότι η Ερμιόνη φταίει. Αλλά ρε φίλε, ο Τζέμι ειδικά. Πρέπει να είσαι, ρε φίλε, τελείως κακός άνθρωπος να το κάνεις αυτό. Αναίσθητος. Τελείως. Έκανα Τελείως. ότι επειδή αυτή δεν θα με φιλήσει, δεν κάνω το βίντεο. Ναι, και καλά έτσι. Τώρα θα δει το μονόπανο. Όπα. Όπα. Δεν το είδα να έρχεται αυτό, να Παρουσιάζεις μια ξέρεις. εικόνα του εαυτού σου που σε τέρμα σκουπίδι. Και τώρα προσπαθείς να με πείσεις να σε φιλήσω για να γυρίσουμε το βίντεο. Και πες με και σου πει, πες με ό,τι θες. Μα αντί να μου δείξεις ένα καλό πρόσωπο, μου δείχνεις ένα κακό πρόσωπο χωρίς λόγο, ξέρω εγώ. Ωραία, εντάξει, ευχαριστημένη με αυτό. Όχι, δεν είμαι ευχαριστημένη και δεν πρόκειται να κάτσω να κάνω κάτι για τις προβολές. Το content είναι content, η πλάκα είναι πλάκα. Όταν παίζουμε ένα ρόλο στα social media, άλλο η αληθινή ζωή, άλλο η σωματική επαφή, άλλο το content, αγάπη. Δεν έχεις όρια και δεν το σέβεσαι αυτό το πράγμα και είναι άσχημο. Ωραία, είμαι Respect. άσχημος, είμαι κακός. Οπότε Respect. γιατί να κάνεις βίντεο μαζί μου. Είμαι άσχημος, κακός, ήταν χώρι. Εγώ ήρθα να κάνω βίντεο μαζί σου γιατί πέρασα ωραία την πρώτη φορά και είπα ότι θα το ξανακάνουμε. Εσύ τα κυρώνεις όλα γιατί δεν σε φυλάω. Καταλαβαίνεις πόσο παράλογο είναι αυτό. Είστε όλες τις κάμερες και κάνει το βίντεο με τον Κωνσταντίνο. Τι σε πολύ. Έτσι και τα λεφτά θα πάνε τσάμπα και το κόκκινο. Αυτό που κάνεις είναι ό,τι χειρότερο έχω δει στη ζωή μου. Εντάξει, σύμφωνα. Εντάξει, λύσαμε. Και κυριολεκτικά θα έπρεπε να Πω ντρέπεσαι για αυτό που κάνεις. δεν γίνεται, δεν. Rage bait, μας κάνει rage bait όλους, δεν γίνεται. Για τον άνθρωπο που είσαι. Χειρότερο λεγγένι δεν έχω γνωρίσει στη ζωή μου, μαλάκα. Σπάμε. Θες να με πας ή όχι. Να σε πάω στα κτέλ. Έκατσα και επένδυσα λεφτά από την τσέπη μου για να βγάλουμε κάτι όμορφο. Και αυτή τη στιγμή φεύγεις για τους δικούς σου λόγους. Τι να πω, ρε τρελέ, πού είναι η τσάντα του? Έλα, Έλα, από κάτω για να σε κατέβεις, ναι. σου ανοίγω. Μπρο, έχω λιώσει, να ξέρεις. Έχω λιώσει, μπρο. Δεν το έχω δει το βίντεο, μπρο. Το βίντεο του Τζέμι βλέπω. Μπρο, δεν το έχω δει το βίντεο. Και κάτσε μπρο. Είμαστε στα 33 λεπτά ρεκ και έχω ακόμα 8 λεπτά βίντεο.
Λες να το βάλω στα ηχεία ή θα ακούγεται από το mic μου. Εσύ το ακούς Μέσα τώρα. είναι. Αλλά πάντως γενικά ρε bro, δεν Όχι, είναι και πολύ όχι, σωστό δεν αυτό, πειράζει. το ξέρεις έτσι. Έλα, 5 λεπτά ακόμα έχουμε και. Ρε, δεν γίνονται αυτά, να Έτσι ξέρεις. λες να πάει, σε μάνα πώς το πάει, περίμενε. Bro. Έλα να κάνουμε το βίντεο, μην είσαι χαζή. Ρε αδερφέ, τόση ώρα. Σου λέει να Εμένα είπε στο bye. Εμένα. Τρελάθηκε ο Chris. Τρελάθηκε. Σου λέω. Τι content είναι αυτό, Θεέ Δεν μου. γίνεται ρε bro, αν δεν δέχεται μια γυναίκα να... Πώς σου εξηγώ τι Bro, δεν είναι. Πώς, bro. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Όχι, bro. rage Δεν bait μπορείς είναι ο να πιέζεις Chris, να μια ξέρετε. γυναίκα να στο κάνει. Θέλω να σε απειλήσει ρε φίλε. Εσύ για Δέκο το δεν content θέλει. γίνεται. Για το Υπάρχει, bro, content. για το content. Είναι σωματική επαφή, bro. Τώρα δηλαδή αυτός ο λόγος ρε φίλε είναι τρελός. Πραγματικά. Δεν παρακαλάμε, εντάξει, είπαμε. Έχω μείνει άφωνος, δεν- Προσπαθούσε να μου κάνει guilt trip και να μου πει και καλά ότι εσύ φταίς που τώρα στείνω αυτόν. Τώρα έγινε για το content. Πριν λίγο δεν έλεγε αυτός ότι είναι αληθινός και είναι εκτός όλα και τη γουστάρει και τέτοια. Εσύ φταίς. Εγώ τρόμαξα, ρε, νόμιζα θα σου κάνει κάτι. Είναι ο μόνος τρόπος του λέω που μπορείς να ωφελήσεις Φα- έτσι μια για να τρόμαξε ο Τζέμι, φανταστείτε λίγο σε τι σημείο έφτασε ο Chris. Παίζει να τρελάθηκε ο τύπος, τον είδα τρελαμένο. Είναι λυπηρό του λέω, εσύ σκουπίδι. Και μου λέει ναι είμαι. Εντάξει, τελειώσαμε. bro. Ούτε αυτόν λυπάμαι. Μου λέει ότι τον εκτιμάω ως αρχίδιο. Του λέω μαλάκα είσαι το χειρότερο έχω δει στη ζωή μου. Πραγματικά ντρέπομαι για σένα. Ναι, ναι, μου λέει, ναι, ναι, κι εγώ. Με παίρνει τηλέφωνο. Γίνεται το βίντεο. Θα γίνει το βίντεο. Γυρίστε πίσω. Εμείς θα γυρίσουμε, εμείς είμαστε μέσα. Δεν Τώρα- θέλει Ερμιόνη τώρα. Όχι, μπρο. Όχι, μπρο, το έχεις δει. Μπρο. Να παραλάβεις. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι με τον κύριο Αργύρη στο τραπέζι. Είναι ο Τι? άνθρωπος που έχει κάνει sponsor αυτό το Ναι, βίντεο. μπρο, Γιατί τρελαίνεται, είναι μπρο, ένα τρελαίνεται ο highlights, τύπος. Είναι αυτή εδώ η εφαρμογή. Έλα, ρε μπρο, πού είσαι τώρα εσύ? Θα φύγεις δηλαδή? Πιτσίρι και εσύ στην άκρη, δεν είναι Ερμιόνη. Έλα. Α, τώρα αποφάσισες ξαφνικά να μην με πιέζεις, να με φιλήσεις. Εσύ γελάς, αλλά δεν είναι αστείο γενικά. Καταλαβαίνεις Γελάει. λίγο πόσο άσχημο είναι αυτό που κάνεις. Ό,τι και να μου πεις, έχω δίκιο. Αστείο. Γελάει. Λοιπόν, έχει γίνει ένας χαμός. Πάμε να πάρουμε τον Chris με σκοπό να ζητήσει συγγνώμη. Εκεί πέρα είναι. Και μετά από εδώ Πάμε στο live stream του πάμε στο Χάκη. live stream του Νάτος, Χάκη. Νάτος, Όλα πάνω δες. είναι Τώρα content. είναι χαμογελαστός. Δεν ξέρω τι mood swings έχει ο Chris. Επέστρεψε. Λίγο ξύθιμο άτομο μου φαίνεται. Έτσι, μετά είναι ελευθεράκι που προλαβαίνω. Ναι, μωρέ, ναι. Ναι, ρε, άραξε. Εγώ, ο Τζέμι έχει πληρώσει πόσα λεφτά να τον φέρει την καβάλα, αλλά μετά είναι άλλο βίντεο. Δεν προλαβαίνει ο Chris. Όλες οι κοιτάγανε και Μας κοιτάγανε λίγο έτσι, αλλά εντάξει. ρε, δεν κοιτάγανε όμως και με κακό τρόπο. Τύπου κοιτάγανε κάτι γίνεται. Ναι. Οχ, το βλέπω το όραμα. Είναι μαλάκας, τι να πω. Γιατί δεν θέλει να έρθει. Όχι, πες του το, γιατί... Δεν θέλει να έρθει. Είναι χαζός. Τι χάσαμε, τι ψω... Πάτησε κέφι. Έχει κάτσει τώρα μες στη μέση του δρόμου. Έφυγε, Και πάλι. λέει η φάση πηγαίνετε εσείς πηγαίνετε και μας κάνει νόημα με τα χέρια να φύγουμε, ξέρω. Λοιπόν, εμείς Πάλι ερχόμαστε έφυγε. κανονικά. Λέει τώρα θα γίνω ξεφτύλα live stream και δεν έρχομαι φάση. Έχει στηθεί Βασίλης Αρμιώνης σήμερα. Δεν γίνεται. Α, ναι, στο χάκι δεν πήγε αυτός. Σήμερα έχουμε περάσει τα πάθη του Χριστού. Σήμερα έχουμε περάσει τα πάνδυνα. Έφτασε μέχρι κάτω. Πήγανε, τον πήραν από τα κτέλ, αν κατάλαβα καλά. Πήγανε, τον πήραν από τα κτέλ, τον πήγανε μέχρι το χάκι. Τζάμπα διαδρομή ο Τζέμι πάλι. Και ο τύπος έφυγε. Πάλι, ξανά. Ξέρω ότι είσαι Βασίλης Αρμιώνης σήμερα. Είσαι πολύ Βασίλισσα. Παρκάρουμε και ξαφνικά βλέπει δύο φανς. Πάει, βγάζει φωτογραφίες. Έλα ρε, πάμε. Δεν θέλω. Σκέψου. Ρε, φίλε, τους κάνει rage αλλάζω bait. εστιατόριο. Να ξέρεις, Δεν θεωρία, ξεκινάμε. εδώ, εγώ. Δεν γίνεται. Τους κάνει rage bait. Έτσι, μπάω, χειρομοβίδα. Δεν θέλω. Τέλος λέει. Κοίτα, επαγγελματικά, σκέψου πόσα λεφτά θα βγάλει χαζογιός όλοι άμα κάνει σεξ με τον Chris. Μέχρι στιγμής έχουμε μάθει ένα πράγμα που θέλει να με δει. Αυτό. Θέλει να δει το. Για να σε αγκαλιάσουμε Θέλουμε να συνέλθεις. και να ξαναβείς να το... Δηλαδή μετά από όλα αυτά, αντί να θέλει να δει ο Τζέμι τον Chris, θέλει ο Chris να δει τον Τζέμι. Θέλω να μου πεις, έχεις καταλάβει σήμερα τι έκανες, πώς φέρθηκες. Τα παιδιά, πώς φέρθηκες στο Τζέμι, πώς φέρθηκες σε μένα. Έχεις καταλάβει λίγο γενικά.
Τι έκανες ή με παίρνεις έτσι? Αυτόν έχει αποθηκευμένο. Ή είναι το νούμερο, ή είναι κάτι πολύ μεγάλο που δεν θέλω να σκεφτώ τι μπορεί να είναι. Στο άκυρο. Τώρα θεωρία, δεν ξέρω. Για το φιλί Έτσι μου φαίνεται. που ήθελες και εγώ σου έλεγα ότι δεν θέλω. Έλα ρε, είσαι τόσο τρομερό δηλαδή. Για σένα Τόσο είναι τρομερό, να μην μην θες να με καταλαβαίνεις φιλήσεις. το όχι που σου λένε. Εντάξει, είπες όχι, αλλά εγώ το πήρα λίγο έτσι στραβάρεση. Εγώ δεν έπρεπε να το πάρω στραβά, το δικό σου τρόπο και την τόση ασέβεια. Όχι, ρε, απλά που είπε, έδειξες πες την να απέναντι επαναγαπηθεί. Στο μαγαζί, απέναντι στους συνεργάτες σου, απέναντι στον άνθρωπο που σε κάλεσε, απέναντι σε μένα. Τύπου άρχισες να λες ότι είσαι κακός άνθρωπος και δεν σε νοιάζει τίποτα και δεν σε νοιάζει. Ήρθα από την καβάλα μέχρι εδώ μόνο και μόνο για σένα. Για το βίντεο ήρθες, όχι για μένα. Μόνο και μόνο για σένα ήρθε από την καβάλα μέχρι εδώ. Μόνο για σένα. Όχι ότι του πλήρωσαν τα εισιτήρια και πήγε για το βίντεο. Μόνο για σένα. Μόνο για σένα. Να τα ξεκαθαρίζουμε εγώ. Δεν εκτιμάει. Η Ερμιονή είναι αλήθεια. Πολύ αχάριστη μιλήσει κοπέλα ποτέ σε γενικά. προσωπικό Έτσι φαίνεται. επίπεδο για να λες ότι ήρθες για εμένα. Ξέρεις ότι με όσους έχω μιλήσει μέχρι στιγμής, ότι όλοι σε γνώρισαν από εμένα. Και πριν ήμουνα στο διαδίκτυο. Αυτό τι σημαίνει ότι σου χρωστάω κάτι? Από Με τον κάλεσαν Τζέμι. στο βίντεο, δεν παρακάλεσα για να Από τον έρθω. Τζέμι. Χάρη σε μένα έγινες. Χάρη σε μένα. τα αρχίδια μου. Κερδισμένη Εγώ αγάπη βγήκες. πάντα βγαίνω κερδισμένη γιατί εγώ είμαι καλός άνθρωπος. Εγώ δεν πάω να εκμεταλλευτώ καταστάσεις. Εντάξει, να μας σου έχεις δίκιο, εντάξει, αλλά ας το αφήνεις. Ήμουνα ξεκάθαρη. Έχεις δίκιο πάλι. Όπως και ο Τζέμι ήταν πάρα πολύ καλός απέναντί σου και εσύ δεν του φέρθηκες καθόλου Καλά, ο σωστά. Τζέμι. Και μετά είπες κιόλας ότι εγώ λέω ψέματα. Που είπες ότι δεν σε νοιάζει γι' αυτόν. Αφού το είπες. Ούτε είπες πες της Τώρα- να πάνε. Τώρα και αυτή τώρα, πού πάει να εξηγήσει, ρε φίλε. Δηλαδή, μετά από όλα αυτά, πιστεύεις ότι θα βγάλεις άκρη. Αλήθεια. Δηλαδή, σοβαρά τώρα, πιστεύετε ότι θα βγάλετε άκρη μαζί του. Γιατί Respect. εγώ αυτά μάλλον δεν τα άκουσα. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω, γιατί δεν... Τι. Γιατί ρε, εσύ Ναι, ρε. δεν μείναμε στο φιλί. Γιατί δεν μου δώσεις το φιλί. Το φιλί θέλω εγώ. Καλά. Τι μου λες. Εσένα το όλο σου Γιατί πρόβλημα εκεί από το όλη τη φιλί όλο το μέρα θέμα. είναι γιατί δεν σε φίλησα. Το φιλί ακόμα εκεί έχει βραδιάσει. Και αυτός ακόμα γιατί δεν με φίλησες. Ξαναρωτήνα. Θες να έρθεις να ζητήσεις μήπως συγγνώμη? Ναι, θες να τα πούμε μαζί. Ναι. Συγγνώμη θέλει Δεν θα τα μάλλον. πούμε μαζί, όμως με τίποτα. Εγώ με σένα θέλω να το πω κανένα. Δεν έχεις να πεις κάτι με εμένα, γιατί πέρα από κάτι επαγγελματικό δεν έχουμε κάτι άλλο. Συγγνώμη χρωστάς για τη συμπεριφορά σου. Δηλαδή θα σε καλώσα να γινόμασταν ακόμα παιδιά. Δεν μου λες. Αυτός είναι ο σκοπός. Η διασημότητα. Τι τα κάνεις τώρα. Σπίτι. Δεν θα έρθεις στο σπίτι να τα πούμε. Ρε, δεν πας καθόλου καλά. Να μιλήσουμε, είπαμε, για κάνουμε κάτι παραπάνω. Αγάπη, δεν πρόκειται να βρισκόμουν στον ίδιο χώρο μαζί σου μόνοι μας για κανένα λόγο μετά. Πω πω, Chris πάει με τη λογική ο επιμένω νικάει. Εκεί, βαράει, δεν λυπάται κανέναν. Εγώ πιστεύω ότι όλο το βράδυ με αναπνεύσεις. Από πού βγήκε αυτό. Καλά ρε παιδί. Πού σε άσχετα για το τι λες αγαπώ, εντάξει. Τι? Άσχετα για το τι λες αγαπώ, λέω, εντάξει. Σ' αγαπώ, μπαμ, πυροβόλησε. Αγαπάω, πώς να το λες, σε αγαπάω, άσχετα για το τι λες, σε αγαπάω. Δεν με ξέρεις καν. Όχι, σε αγαπάω ρε μωρό. Μπαμ, το στείλε, το στείλε. Δεν χρειάζεται να σε μάθω. Κατάλαβες, μετά από αυτό που έγινε κάτι νιώθω για σένα, στο έγραψα στο μήνυμα. Γιατί επειδή στην είπα. Ίσως ρε μωράκι, δεν ξέρω. Μην με λες μωράκι. Δεν μπορώ ρε μωράκι, αφού είσαι το μωράκι μου. Μετά από Δεν είμαι. σπάει ένας έρωτας δυνατός, κατάλαβες, και σε αγαπώ τώρα. Να, ορίστε, αναγούλιασε εκεί. Τα μαθακιλάκια, μόνο εσύ μπορείς να με σώσεις από την τρέλα μου για πάρτι σου. Βάρα 2 μαλακίες και θα σου περάσει. Έχω έκπτωση των OnlyFans μου, οκ. Λοιπόν, τελικό συμπέρασμα μετά το βίντεο, ο άνθρωπος έχει σοβαρό πρόβλημα. Μην ξανακάνει κανένας βίντεο μαζί του με φιλικό, γιατί θα γίνει το ίδιο. Εγώ αυτό καταλαβαίνω, αυτό λέω, δεν με νοιάζει τι θα πει κάποιος γι' αυτό. Εγώ αυτό βλέπω και αφήστε τον, θα το ξεπεράσει, έτσι όπως ξεπέρασε και το άλλο, και μην ξαναμπλέξει. Γιατί είναι επικίνδυνο. Είναι επικίνδυνο, είναι σοβαρό. Μην το κάνετε αυτό. Μην το αλήθεια, ένα μήνυμα, μην το κάνετε αυτό με κοπέλα. Εκτός άμα πιστεύει κάποιος ότι μπορεί να το φτιάξει αυτό, εγώ δεν θα το έκανα. Εγώ δεν πιστεύω ότι φτιάχνεται αυτό το πράγμα από YouTuber. Αυτά, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Δεν νομίζω ότι χωράει κάτι άλλο να πω σε αυτό. Spec πάντως. Δεν ξέρω τι να πω, ρε μαλάκα. Κάτι πρέπει να πω, κάτι ακραίο τώρα και δεν ξέρω. Δεν υπάρχει, όχι. Ναι, αυτό που του είπε στο τέλος η αλήθεια ήταν πίστευτο. Έλα, κλείνουμε. Έλα. Βγήκαν ένα και καλά ραντεβού. Ένα. Τη λέξη αγαπάω, Ισράκη μου. Μετά όμορφα φυλάκια.
Λοιπόν, καλή συνέχεια σε όλους, θα τα πούμε. Και τώρα που μπήκαμε άντρεγα στην ανεργία, θα σκάσει και βίντεο πιο συχνά από ότι ένας μήνας και 2 εβδομάδες. Αυτά, φιλάκια. Εκεί που θα νόμιζε κάποιος ότι όλα τελείωσαν, εκεί που θα νόμιζε κάποιος ότι αυτό ήταν όλο, μία μέρα μετά, μία μέρα αφού έγιναν όλα αυτά, σκάει βίντεο It's Only και μας λέει, τι μας λέει, δεν ξέρω, δεν το έχω δει ακόμα, γι' αυτό είμαστε εδώ να το δούμε μαζί. Πάλι καλά που δεν ανέβασε το βίντεο το Σάββατο, γιατί σήμερα έσκασε καινούριο βίντεο It's Only, με πήραν τηλέφωνο, μου λένε έσκασε βίντεο It's Only, ο Chris ASMR κράζει την Ερμιόνη. Πώς τη λένε, Ερμιόνη. Και λέω δεν παίζει αυτό. Και ανοίγω και βλέπω αυτό. Και λέω αυτός είσαι. Τελείωσε. Θα σκάσει Κυριακή μπάνιερ βίντεο. Όχι για το content. Ήθελες να πάρεις και το φιλί ή δεν σε ένιωθες? Όχι ρε, για τις προβολές. Άντε Κωνσταντίνα, χάρηκα. Όταν ξανακατέβω Αθήνα να πούμε για κανένα καφέ. Να είστε καλά, τη γεια. Δέχτηκα την απάντηση και Κάτσε λίγο τέλειωσε να το το δούμε θέμα. πάλι. Ναι ρε, θυμώ για το content. Ήθελες να πάρεις και Θεωρείς ότι ήταν κακόμισο και μπλούζα, θα πω ότι ζεστάθηκα, θα τα βγάλω. Μια ερώτηση θα σου κάνω, φίλε. Χθες είχαμε έρθει εδώ για να κάνω το βίντεο με τον Τζέμι, με τη Βασίλισσα. Και της λέω της Βασίλισσας. Ο Τζόνλι δεν μπορεί να το παριστάνει σοβαρό. Εσύ θα με ακουμπήσεις και θα μου δώσεις ένα φιλί και εκεί θα απογώσει εικόνα και θα πούμε to be continued. Και το αρνήθηκε ρε φίλε και μου τη βίδωσε. Αυτό που είπα. Άκου τώρα τι πήγε και έκανε αυτή, Άκου τώρα πώς τόλμησε και αρνήθηκε στο Θεό Chris. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, ρε μπρο. Ο Chris τώρα. Εγώ πώς θεωρείς ότι ήταν κακό αυτό που. εφόσον δεν ήθελε η κοπέλα να σε φιλήσει, δεν μπορείς να την αναγκάσεις για το Προφανώς, ρε σενάριο. φίλε. Για το ρόλο ήθελες να το Προφανώς. κάνεις. Ναι, ρε, θυμώ για το content. Ήθελες να πάρεις και το φιλί ή δεν σε ένιωθες? Όχι, ρε, για τις προβολές. Όχι, ρε. Χάρηκα, όταν ξανακατέβω Αθήνα να πούμε για κανένα καφέ. Να είστε καλά, τη γεια. Δέχτηκα την απάντηση και τέλειωσε το θέμα. Αλλά το ερώτημα είναι γιατί να Πήγε και στην Κωνσταντίνα. Να πάμε και για ένα καφέ με την τύπισσα που έφερε η Τσόλη στο βίντεο. πει όχι, ρε φίλε. Γεια σου. Δηλαδή, συγγνώμη, η δουλειά της είναι το OnlyFans. Τα βγάζει όλα στο OnlyFans. Το φιλί την πείραξε τώρα, μας δουλεύει. Κοίτα, δεν το Δηλαδή, όποια κάνει OnlyFans, μπορεί να την αναγκάσει να σε φιλήσει. Είναι valid, ρε φίλε. Δηλαδή, άντε πάνε φέρεις μια που κάνει OnlyFans, που ανεβάζει φωτογραφίες, ξέρω εγώ, και ανάγκασέ την να σε φιλήσει, ρε φίλε. Full valid, απίστευτο, ναι. Εσύ κάνεις OnlyFans. Έλα εδώ, έλα, πού πας να φύγεις, ρε. Έλα. πολύ σωστό αυτό. Ναι, ρε μαλάκα, δεν ήταν για έρωτα και μαλάκα, μόνο για το βίντεο ήταν. Ναι, μόνο για το βίντεο, γι' αυτό. Τέλος πάντων. Έλα, Για παίξε. το βίντεο. Κάτι να παραγαμηθεί καριόλα, δεύτερη που την έκανα. Ή άντε να πάρει αγαπητή καριόλα. 5 λεπτά μετά να την πάρει τηλέφωνο, έλα αγάπη μου, Βασίλισσα Ερμιονή, μωράκι μου, σ' αγαπάω. Διάσημη, μιλάει από πάνω. Έπρεπε να σε φιλήσει κιόλας όμως. Σιγάρε μαλακά να πεταχτώ φυλάκι θα ήταν για το βίντεο ρε μαλακά. Σιγάρε Κάνω προβολές. τώρα, Αν σιγάρε. πήγαινε και παίζει σε μια ταινία και στο ρόλο την έλεγαν πρέπει να φιλήσει τον ηθοποιό, τι θα έκανε, θα έλεγε όχι. Να πάτε να γαμηθείτε. Σαν Έλληνες να πάτε να γαμηθείτε, είστε για τον Μπούτσο. Ποιοι ρε? Οι Έλληνες είναι για τον Μπούτσο γιατί έχουν κόμπλεξ. Οι Έλληνες. Όχι ρε, γιατί είναι Είστε για τον Μπούτσο ρε Όχι, μαλακά φίλε, για ένα βρίσκεις και φιλί. εμένα τώρα. Έλληνας είμαι. Άιντε όλοι οι Έλληνες. Τα είχε βάλει με τους Αλβανούς. Τώρα θα βάλει με τους Έλληνες. Και μετά να πει εντάξει, δεν έχω θέμα με τους Έλληνες γενικά. Τι να πω, ρε φίλε. Μαλακά είσαι Έλληνες για τον Μπούτσο γιατί είσαι κομπλεξαρισμένος ρε μαλάκα. Όχι, ρε, Δεν φίλε. είσαι κομπλεξάριστος σαν το Φρέντ και το Λευτεράκι. Έλα ρε μαλάκα τώρα σιγά για ένα φιλί για το βίντεο λες και θα γινόταν. Δεν πάει έτσι. Αν δεν θέλει, δεν μπορείς να την αναγκάσεις. Μαλάκα, άμα δεν θέλει σημαίνει ότι είσαι κομπλεξαρισμένη. Εγώ δεν Είσαι κομπλεξα. Άμα δεν θες να φιλήσεις τον Chris ASMR, που όλες οι κοπέλες του κόσμου θέλουν να το φιλήσουν, είσαι κομπλεξαρισμένη. Εγώ νιώθω ότι έτσι το βλέπει, αλήθεια. Ή Klein Mind, άντε αφιλά με ποιον να είναι, ρε φίλε. Δηλαδή αυτό είναι σωματική επαφή, δεν ξέρω αν το καταλαβαίνει. Δεν είναι επικίνδυνος, ρε, είναι επικίνδυνος. το δέχομαι. Αυτό δηλαδή. Έτσι για τον Μπούτσο ρε μαλάκα, κομπλεξαρισμένος είσαι. Και ο Ισόλ είναι κομπλεξαρισμένος. Κρίς, πες κάτι. Μη φωνάζεις ρε, θα μου πουλάσεις τα αρχίδια, μη φωνάζεις. Θα μου πουλάσεις τα αρχίδια. Έχει νευριάσει τώρα. Φυρί το πάει. Την Χολίδου την ξεπέρασες. Ναι, αφού δεν θέλει η κοπέλα, δεν τελείωσε το θέμα. Πάει. Αφού δεν θέλει κοπέλα, όλα καλά. Τώρα ξαφνικά αφού δεν θέλει κοπέλα. Τι να πω, δεν έχω να σχολιάσω κάτι. Νομίζω. Εγώ είμαι παρακάτω ήδη. Εντάξει, φάγαμε χθες μια χιλόπιτα. Χιλόπιτα όχι για το βίντεο, μετά υπήρξε και συνέχεια, της μίλησα. Μιλήσαμε, με είπε να την πάρω τηλέφωνο, μιλήσαμε. Α, Ποια λες τώρα? Γιατί. αφού εσύ ρε Chris δεν την ήθελες την Ερμιόνη, μόνο για το βίντεο ήταν το φιλί. Γιατί λες ότι μετά έφαγες άκυρο? Δηλαδή πήγες να πέσεις και εκτός του βίντεο. Δηλαδή τώρα ο Chris λέει ότι η Ερμιόνη ήταν το φιλί μόνο για το βίντεο, αλλά την ήθελε και εκτός του βίντεο. Αλλά το φιλί ήταν μόνο για το βίντεο. Και νευρίασε που δεν πήρε το φιλί στο βίντεο. Ερμιόνη, χαζοβιόλα. Είναι χαζοβιόλα, πιστεύεις? Όχι ρε, μια χαρά είναι η κοπέλα. Δεν ξέρω γιατί το βάλει το nickname. Εγώ δεν τη Μια λέω χαρά έτσι, είναι η αυτή κοπέλα. το βάλει στο TikTok. Πήραμε και τα πράγματα από το σούπερ μάρκετ. Μια χαρά είναι η κοπέλα. 5 λεπτά πριν κομπλεξική να πάει να γαμηθεί. Αυτό ήταν το βίντεο. Λαϊκή versus σούπερ μάρκετ.
Τι βλέπω, ρε μπρο, τι βλέπω. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Αλήθεια δεν μπορώ να το πιστέψω. Ο τύπος είναι επικίνδυνος. Μα και στα comments εδώ, Chris είναι άρρωστος για φυλακή επειγόντως. Εντάξει, τι να πω, νομίζω μιλάει από μόνο του. Δεν έχω να πω κάτι. Αυτά. Τι να πω, ξεφτύλα μόνο.